Σήμερα όμως το αεροδρόμιο επιδράτησε πανικός όταν ένα Boeing έκανε αναγκαστική προσγείωση και τυλίχθηκε στις φλόγες. Σήμανε αμέσως συναγερμός και τα συνεργεία διάσωσης έσπευσαν να απεγκλωβίσουν τους επιβάτες από το φλεγόμενο αεροσκάφος. Μην ανησυχείτε όμως εσείς, γιατί όλα αυτά έγιναν για τις ανάγκες μιας άσκησης εκτάκτου ανάγκης, η οποία έγινε με επιτυχία. Οι σιρήνες του συναγερμού ήχησαν το πρωί στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Ο πιλότος αεροσκάφους της Ολυμπιακής ζήτησε να κάνει αναγκαστική προσγείωση αφού παρουσίασε πρόβλημα στον ένα κινητήρα. Οι αρχές του αεροδρομίου τέθηκαν σε επιφυλακή. Το Boeing 737 πάτησε απότομα στο διάδρομο προσγείωσης με αποτέλεσμα να σκάσουν τα λάστιχά του. Το αεροσκάφος βγήκε από το διάδρομο και πήρε φωτιά. Με τη βοήθεια του πληρώματος, οι επιβάτες άρχισαν να εγκαταλείπουν το αεροσκάφος από τις ειδικές τσουλήθρες, ενώ οι πυροσβεστικές δυνάμεις ανέλαβαν το έργο της κατάσβεσης. Η επιχείρηση εκένωσης κράτησε 1 λεπτό. Οι ομάδες διάσωσης αρχίζουν αμέσως τη μεταφορά των τραυματιών στα νοσοκομεία. 5 επιβάτες τραυματίστηκαν θανάσιμα από την πρόσκρουση. Όλοι οι υπόλοιποι όμως σώθηκαν χάρη στις συντονισμένες προσπάθειες των ομάδων εκτάκτου ανάγκης. Η κινητοποίηση των αρχών του αεροδρομίου ήταν άμεση και έτσι οι τραυματίες που κατέβηκαν από το αεροσκάφος της Ολυμπιακής έφτασαν γρήγορα στα νοσοκομεία. Ευτυχώς το περιστατικό αυτό δεν ήταν αληθινό. Ήταν το σενάριο της άσκησης για την αντιμετώπιση εκτάκτων περιστατικών που πραγματοποιήθηκε σήμερα με επιτυχία στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Η διάσωση των ατόμων, των επιβατών που προέχει στις καταστάσεις, στις περιπτώσεις αυτές, πιστεύουμε ότι έγινε σε πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Όλες οι υπηρεσίες δούλεψαν άριστα όπως είδατε. Εγκαταλείψαμε σε λιγότερο από 1 λεπτό. Από τη στιγμή που μας δόθηκε η εντολή για εγκατάλειψη μέχρι που έφυγε και ο τελευταίος ζωντανός επιβάτης. Βοήθησαν πάρα πολύ το πλήρωμα που με την ένταση που είχαν, με την ταχύτητα που είχαν, κάνανε να μοιάζει σαν αληθινή αυτή η ιστορία. Το αεροδρόμιο της Αθήνας κατατάχθηκε πάντως για φέτος από τη Διεθνή Ένωση Αεροπορικών Μεταφορών μεταξύ των πρώτων στην Ευρώπη στην ασφάλεια και την εξυπηρέτηση. Σήμερα ανακοινώθηκαν από την Ολυμπιακή και τα νέα πακέτα προσφορών για το εξωτερικό. Σε ορισμένους προορισμούς, η μείωση στις τιμές των εισιτηρίων. Αναγκαστική προσγείωση. Μέσα σε 1 λεπτό έπρεπε να εγκαταλείψουν Boeing 737 πηδώντας από τις ειδικές τσουλήθρες, καθώς το αεροσκάφος υποτίθεται ότι είχε τυλιχθεί στις φλόγες. Σκηνές πανικού εκτελήθηκαν το πρωί στο αεροδρόμιο του Ελληνικού. Δεκάδες αλαφιασμένοι επιβάτες της Ολυμπιακής Αεροπορίας εγκατέλειπαν άρον-άρον το αεροσκάφος από τις τσουλήθρες. Μια μεγάλη φωτιά απειλούσε να τεινάξει τα πάντα στον αέρα και οι πυροσβέστες πάσχιζαν να σώσουν τον κόσμο. Τέτοιες στιγμές δεν είχε ξαναζήσει στην ιστορία της ούτε η Ολυμπιακή Αεροπορία ούτε το αεροδρόμιο. Ευτυχώς επρόκειτο μόνο για μια άσκηση ετοιμότητας σε συνθήκες ατυχήματος που οργάνωσε και εκτέλεσε με απόλυτη επιτυχία η Ολυμπιακή Αεροπορία. Οι ασκήσεις αυτές γίνονται σε τακτά χρονικά διαστήματα και ελπίζω να δρομολογηθούν από τώρα να γίνονται 2 φορές το χρόνο. Το σχέδιο της άσκησης προέβλεπε τα χειρότερα ενδεχόμενα. Το αεροπλάνο απογειώνεται και κατά τη διάρκεια της απογείωσης ένας μήνος από γλάρους μπαίνουν μέσα στον αριστερό κινητήρα. Τον σταματάνε, τον μπλοκάρουν και έτσι ο πιλότος υποχρεώνεται να γυρίσει πίσω στο αεροδρόμιο για αναγκαστική προσγείωση. Και ενώ προσγειώνεται το αεροσκάφος, σκάνε τα λάστιχα του δεξιού σκέλους του αεροσκάφους. Και σαν να μην έφτανε και αυτό, το αεροπλάνο πέφτει πάνω σε ένα ανάχωμα και δημιουργείται ανάφλεξη. Το
Το εντυπωσιακό πάντως από όλη την άσκηση είναι ότι μέσα σε 1 λεπτό και 20 δευτερόλεπτα οι 120 επιβάτες και το πλήρωμα εγκατέλειψαν το αεροσκάφος. Χρόνος ρεκόρ για όλα τα παγκόσμια δεδομένα. Το πιο σπουδαίο ρόλο έπαιξαν ο κυβερνήτης και το υπτάμενο προσωπικό, αφού έπρεπε να κρατήσουν ψύχρεμους τους επιβάτες και σε τάξη, ώστε να εγκαταλείψουν το αεροσκάφος από τις τσουλήθρες και από το παράθυρο κινδύνου πάνω από το φτερό. Αυτό που είναι το ζητούμενο είναι ο 0 χρόνος στη διαδικασία της εγκατάλειψης. Και αυτό νομίζω ήταν το ζητούμενο και το πετύχαμε. Και αφού οι πυροσβέστες έζησαν τη φωτιά, τα ασθενοφόρα μάζεψαν γρήγορα τους τραυματίες. Με δύο λόγια, αφού η άσκηση τελείωσε με επιτυχία, δικαιολογημένα η αναμνηστική φωτογραφία που έβγαλαν οι πυροσβέστες με φωτογράφο έναν γιατρό πλημμύριζε από χαμόγελα. Πιάνουν δουλειά οι Ράμπο της. Εκατοντάδες ταξιδιώτες παρακολούθησαν την επιχείρηση για τη διάσωση των τραυματιών και ο τρόμος τους μετετράπη σε έκπληξη όταν πληροφορήθηκαν ότι επρόκειτο για άσκηση ετοιμότητας. Ώρα 11 παρά 10 το πρωί, στο Boeing 737 της Ολυμπιακής Αεροπορίας, στο οποίο επιβαίνουν 120 άτομα, ξεσπάει πυρκαγιά μετά από πρόσκρουση της αριστερής πτέρυγας του αεροσκάφους σε ανάχωμα του αεροδρομίου. Αμέσως ο πύργος ελέγχου ενημερώνει τις αρμόδιες υπηρεσίες και στο σημείο του δυστυχήματος σπέβδουν περιπολικά, πυροσβεστικά οχήματα και ασθενοφόρα. Το πλήρωμα ανοίγει τις πόρτες και σε ελάχιστα λεπτά οι επιβάτες εγκαταλείπουν το αεροσκάφος. Την ίδια στιγμή οι πυροσβέστες καταβάλουν υπεράνθρωπες προσπάθειες να θέσουν υπό έλεγχο την πυρκαγιά πριν επεκταθεί στις δεξαμενές καυσίμων, ενώ με